Ο Τεώστη ποιος είναι, γιατί όταν έκανα live στο TikTok πριν έρθω, μου γράφουν γνώμη για Τεώστη και είπα αδιάφορος. Ποιος είναι αυτός? Ο Τεώστη έχει ακούσει κάποιον που λέει αυτό το ακού. Μη χειροδικείτε! Σου λέει κάτι αυτό. Ένας που είχε πάει σε διάφορα μέρη, κάνει vlog και το κυνηγάνε κάτι πιτσιρίκια. Ναι. Ναι, αυτός είναι ο Τεώστη. Το φωνάζουν Έλλη. Α, όλοι! Μην το λες, εγώ το λέω L-word, δεν θέλω να το λέω. Εντάξει, οκ. Ναι. Αυτός είναι ο Τεώστη. Οκ, κατάλαβα ποιος είναι. Πιστεύω ότι δεν πρέπει να σε γνωρίσω από κοντά. Ναι, και Τεώστη. εγώ το πιστεύω. Γιατί έχει ένα θέμα και γενικά εμβαθύνει αναλόγως γιατί ο τρόπος. Ναι, πιστεύω ότι έχει να κουμπίσει πάρα πολύ καιρό η γυναίκα. Πιστεύεις, Το πιστεύω. Φαίνεται κιόλας. 3, 2, 1, δώστε. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Με βαθιά συγκίνηση πρέπει να αποκαλύψω το γεγονός ότι είμαι 35 χρονών παρθένος και περήφανος γι' αυτό. Τζορτζίνα, μην με παρεξηγείς. Μου τα έφερε έτσι η ζωή. Δεν μπορώ να το βρέξω. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Θέλω τις συμβουλές σου ως ένας τάταρος κυμπατζής βατραχομούρης, σαν και τον υποφαινόμενο, μπορεί κάποια στιγμή να καταφέρει να ρίξει γυναίκα. Σε παρακαλώ πολύ, Τζορτζίνα, βοήθησέ με τις συμβουλές σου. Τι να κάνω, τι πρέπει να αλλάξω. Έχω να το βρέξω πάρα πολύ καιρό. Βασικά, αφού είμαι παρθένος, δεν τον έχω βρέξει ποτέ. Τώρα λέει θέμα, τον έχει. Τζορτζίνα, βοήθησέ με. Δεν μπορώ άλλο, δεν το αντέχω. Θα αναπνίξω τον πόνο μου στο φαΐ. Καταρχάς, ξεκινήσουμε από το ότι δεν είναι αστείος. Εμένα δεν με συγκινεί καθόλου. Τώρα, αν εσείς γελάτε με αυτή τη γελιότητα, είστε εξίσου γελοί σαν αυτόν.